Είναι όντως αόρατοι ναύτικες αλάνιες ή θα με κοιτάνε όλοι μόλις ανοίξω το στόμα μου? Είναι όντως αόρατοι αυτοί οι ναύτικες. Το αποτέλεσμα είναι πραγματικά αόρατο. Αν φαίνεται κάτι, είναι κάτι πολύ αμυδρό και όχι στο social distance. Μπορώ να απολαύσω τις συνήθειές μου ή θα καταστρέψω τους ναύτικες και τη θεραπεία μου? Η θεραπεία δεν καταστρέφεται. Καφέ, κόκκινο κρασί. Όχι, δεν καταστραφεί τίποτα. Κάνει κλικ, βγάλε τους ναύτικες στη χαρτοπετσετούλα στην ειδική τους θήκη, πιες όσο κόκκινο κρασί και όσο καφέ θέλεις. Βούρτισε ή ξέπνε ή μάσε λίγο μια τσίφλεξ να βάλει τους ναύτικες και συνέχισε, δεν καταστρέφονται οι ναύτικες. Είναι τα διάφανα μασελάκια εξίσου ισχυρά με τα μεταλλικά σιδεράκια? Είναι πιο ισχυρά. Είναι ρυθμισμένα ώστε να αλλάζουν ανά εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα προδιαγεγραμμένες και computerized δυνάμεις είναι πολύ καλύτερο από ανεξέλικτες μηνιαίες βίαιες ορθοδοντικές μετακινήσεις. Μπορώ να ξεκινήσω ορθοδοντική με aligners αν έχω ήδη τοποθετημένα εμφυτεύματα ή γέφυρες στο στόμα μου? Το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές, εννοείται και δεν μετακινούνται αυτά τα στοιχεία. Το παίρνει υπόψη ο ορθοδοντικός που σχεδιάζει την ορθοδοντική μετακίνηση και χτίζουμε γύρω από αυτά, μετακινούμε όλα τα φυσικά δόντια ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα